ένα ρεπορτάζ τόσο συγκλονιστικό και έρχομαι εγώ να πω για τις δικές μας τις περικοπές. Δεν ξέρω τι να πω. Και επίσης να προσθέσω και κάτι άλλο. Δικαιολογημένη η αμηχανία σας. Δεν μου αρέσει η λέξη ένστολος. Είμαστε στελέχη των ενόπλων δυνάμεων και των σωμάτων ασφαλείας. Ένστολος είναι και ο γκρουμ του ξενοδοχείου. Αν μπορέσετε να ξεφύγετε από αυτή τη λέξη ένστολος, δεν λέει για μας τίποτα. Ναι, προφανέστατα, αλλά λέμε τη λέξη ένστολος. Ήταν το καλύτερο φέρον το εθνόσημο. Κανένας άλλος ένστολος δεν φέρει το εθνόσημο. Ναι. Έχουμε διαφορά από τους ένστολους. Άλλος όμως θα έλεγε, αφού φέρετε το εθνόσημο, κακώς κάνετε και βγαίνετε στους δρόμους και αντιδράτε. Γιατί κανονικά την πατρίδα υπηρετείτε. Κάποιος που θα μπορούσε να κάνει το συνήγορο του διαβόλου, αυτό θα έλεγε. Φαντάζομαι ότι δεν αναφέρεστε σε μένα, γιατί εγώ είμαι απόστρατος. Όχι. Μιλώ για αναφέρεστε και στους ενεργεία. Έτσι. Αλλά όταν η πολιτεία έχει ξεχάσει τι εξασφαλίζουν οι ένοπλες δυνάμεις, ότι εξασφαλίζουν την ελευθερία στον κόσμο για να μπορέσει να εργαστεί, να παράγει και να ζήσει, και έχουμε τον υπαξιωματικό στον Εύρο με 700 ευρώ, όπου τα 300 πρέπει να τα δώσει το ενίκιο, και με οικογένεια και παιδί, ελάτε στην ψυχολογία αυτού του ανθρώπου να του πείτε εσείς ότι μην βγαίνει στον δρόμο διαμαρτυρητής. Και εγώ δεν μπορώ να... Όταν ήμουν ενεργεία δεν μπορούσα να φανταστώ ποτέ ότι θα έβγαινα σε ένα πεζούλι για να εκφέρω πολιτικό, κατά κάποιο τρόπο, λόγο, συνδικαλιστικό. Θυμήστε μου λίγο, ο κύριος Πάγκαλος Τεμπέληδες σας είπε όλους σας ή μόνο τους εν ενεργεία? Είπε αντιπαραγωγικούς. Ναι. Όχι τεμπέληδες, αντιπαραγωγικοί. Ναι. Δεν κάνατε βέβαια, και κάτι. Δεν μπορώ να καταλάβω τι εννοεί ο Πάγκαλος παραγωγικός στις ένοπλες δυνάμεις. Κύριε Παπαπαρίσι, μετά από όλα αυτά τι συζητάμε? Ναι. Και εγώ απορώ μερικές φορές, γιατί ένας δημοσιογράφος πρόσφατα είπε ο Έλληνας πολίτης πληρώνει φόρους για τι πράγμα? Για να έχει ένοπλες δυνάμεις, άρα την ελευθερία του, να έχει αστυνομία, άρα την ασφάλειά του, να έχει δάσκαλο, άρα την παιδεία του, και να έχει γιατρό, την υγεία του. Αν δεν έχει αυτά, τότε γιατί να πληρώνει φόρους? Η αλήθεια είναι ότι έγιναν και πολλά τροτά όλα τα προηγούμενα χρόνια όσον αφορά τους επαγγελματικούς κλάδους, τους οποίους μόλις αναφέρατε. Αλλά ας έρθουμε τώρα στους απόστρατους, μια και σας έχουμε κοντά μας. Αυτή την ώρα, ποια είναι η σύνταξή σας ως απόστρατος αξιωματικός του στρατού Ξηράς? Θα πρέπει πάλι να κάνουμε ένα διαχωρισμό. Όταν μιλάμε για σύνταξη στους απόστρατους, θα πρέπει κατά ένα ποσοστό πάνω από 80% να μιλάμε για οικογενειακό εισόδημα. Όταν εγώ έχω μια σύνταξη 1.400 ευρώ, αυτό σημαίνει ότι είναι σαν να έχει η γυναίκα μου 700. Γιατί η γυναίκα μου ήταν μια άριστη μαθήτρια, πέρασε στο πανεπιστήμιο, τελείωσε κανονικά, αλλά δεν μπόρεσε να εργαστεί ποτέ, γιατί εγώ κάθε 2 και 3 χρόνια έπαιρνα μετάθεση. Άρα λοιπόν δεν μιλάμε για σύνταξη. Υπάρχουν και άλλοι συνταξιούχοι που έχουν τη σύζυγο νοικοκυρά και παίρνουν 700, ακόμη και 400 ευρώ σύνταξη. Μάλιστα, αλλά αυτό ήταν επιλογή του. Εμένα δεν ήταν επιλογή μου η γυναίκα μου να μην εργαστεί. Εμένα το επάγγελμά μου έκανε αυτό το να μην εργαστεί η σύζυγό μου. Και αυτό το είχα μια ζωή. Και μια ζωή δεν ήμουνα στον τόπο μου, όπου μια ζωή δεν είχα το ενίκαιό μου πήγαινε τελείως χαμένο. Το ενίκαιό μου δεν είχε μετατραπεί σε δάνειο, ούτως ώστε μετά από 30 χρόνια να μου μείνει το σπίτι. Εγώ τώρα, σαν απόστρατος, τώρα αγόρασα σπίτι. Με δάνειο βέβαια. Και τώρα πληρώνω δάνειο. Το δάνειο είναι, το σπίτι είναι της τράπεζας και εγώ πληρώνω το χαράτσι για το σπίτι. Πόσες πόλεις στην καριέρα σας ανά την Ελλάδα γυρίσατε? Έκανα 16 μεταθέσεις, επειδή εγώ είμαι του τεχνικού σώματος και ας πούμε, πώς να το πω, δεν έχουμε και ιδιαίτερα πολλές μεταθέσεις γιατί είμαστε σε μεγάλες πόλεις, είμαι από τους ευνοημένους. Υπάρχουν συνάδελφοι οι οποίοι πηγαίνουν από Εύρο σε νησί, από νησί κάπου εδώ κοντά, ξανά στον Εύρο, ξανά κτλ. Τώρα με τη νέα κατάσταση, σε περίπτωση νέων περικοπών, ποια θα είναι η σύνταξη? Θα σας πω αληθινά νούμερα, πραγματικά νούμερα, και μπορώ να τα αποδείξω ότι πριν να ξεκινήσουν τα μέτρα είχα οικογενειακό εισόδημα 34.000 ευρώ και αυτή τη στιγμή έχω 17. Αυτό σημαίνει μία μείωση 50%. Και σε περίπτωση νέας περικοπής? Ναι, δεν ξέρουμε γιατί
λένε έτσι, λένε αλλιώς. Υπάρχουν περικοπές οι οποίες αγγίζουν και το 500 ευρώ το μήνα. Υπάρχουν περικοπές που είναι, σίγουρα μιλάμε από 150 ευρώ και πάνω το μήνα. Κύριε Παπαβαρήση, μετά από όλα αυτά πώς νιώθετε? Το μετανιώσατε? Όχι βέβαια. Εγώ το στρατό τον αγάπησα και πήγα. Δεν πήγα έτσι τυχαία. Και τον αγαπώ ακόμα. Και αγωνίζομαι για το στρατό. Άμα με ακούσετε να πω εγώ κακή κουβέντα για το στρατό, να με φτύσετε. Όχι. Δεν το μετάνιωσα καθόλου. Απλά πικρία ίσως να αισθάνομαι για αυτούς που παίρνουν αποφάσεις. Και το έχω πει και άλλη φορά ότι γιατί είδατε τα ποθενέσχες των βουλευτών. Το ποθενέσχες των βουλευτών το είδατε πρόσφατα στο ίντερνετ. Είδατε ότι το 50% αυτών έχουν από 20 διαμερίσματα και πάνω. Από 20 ακίνητα, συγγνώμη, και πάνω. Είδατε κανέναν βουλευτή ή βουλευτή να έχει παιδί στο στρατό ή στις ένοπλες δυνάμεις? Νομίζω ότι αυτό τα λέει. Έχει δικηγόρους, έχει απ' όλα. Νομίζω ότι θα τα λέει όλα. Οι κινητοποιήσεις από την πλευρά σας, κύριε Παπαβαρήση, συνεχίζονται, έτσι? Ναι, πηγαίνουμε την Τετάρτη στην Αθήνα, στις 19 Ενάτου, για να κάνουμε την πανελλαδική μας συγκέντρωση. Κάναμε εδώ στις 6 Ενάτου, είχε αρκετή επιτυχία και ευελπιστούμε ότι στην Αθήνα θα είναι διαφορετικά τα πράγματα. Βέβαια, δεν θα πρέπει να φτάσουμε εκεί, αλλά όταν κατεβαίνουν στον δρόμο η ΑΜΕΑ, τι μπορείτε να πείτε? Ναι. Φανταζόσασταν ποτέ όταν υπηρετούσατε την πατρίδα ως αξιωματικός στρατού Ξηράς ότι θα βρεθείτε στο Σύνταγμα να διαμαρτύρεστε? Ούτε κατά διάνοια. Ήταν κάτι αδιανόητο για μένα. Τώρα τι λέτε? Δυστυχώς, τι να πω. Δεν υπάρχουν λόγια. Απλά πρέπει κάτι να κάνουμε. Όταν βλέπεις ότι δεν μπορείς να ζήσεις στην οικογένειά σου, κάτι πρέπει να κάνεις. Όλα αυτά τα χρόνια που δεν μιλούσαμε, που δεν μπορούσε να πει κανένας μια κουβέντα, να αρθρώσει λόγο, μας είχαν κρατήσει τόσο χαμηλά και τώρα που άρχισαν οι περικοπές και οι μειώσεις, ξεκίνησαν από εμάς. Και μάλιστα ορισμένες ιδιαιτερότητες που τις έχουμε χτυπήσαν και χτυπάνε ακόμα. Και φαίνεται ότι στα νέα μέτρα λέει όσοι πήρανε φάπαξ και δώσανε λιγότερα από ό,τι πήρανε, είναι 23 ταμεία. Το δικό μας ταμείο δεν είναι μέσα. Όμως λέει θα τα κόψουμε από όλους. Μα άνθρωπε μου, όχι, θα τα κόψουμε από όλους. Γίνονται τόσα πολλά άδικα όπως αυτό το ηλικιακό. Εμείς θέλαμε δεν θέλαμε, κάποια στιγμή θα φεύγαμε από την υπηρεσία. Λέει, συμμαθητής μου, τον έδιωξε η υπηρεσία, τον αποστράτευσε, να πω πιο... Εγώ την ίδια χρονιά ζήτησα από μόνος μου, για κάποιο δικό μου λόγο. Πολλοί συνάδελφοι δεν μπορούσαν να ζήσουν παιδιά που είχαν σπουδάσει και να έχει 2-3 σπίτια, άρα έπρεπε να διαλέξεις ή την καριέρα σου ή να ζεις την οικογένειά σου. Εγώ για άλλο τελείως διαφορετικό λόγο, για λόγους ευτυχίας έφυγα, αλλά τέλος πάντων, εγώ με το συμμαθητή μου έχουμε 200 ευρώ διαφορά στη σύνταξή μας από τις περικοπές. Θεωρήθηκε έγκλημα το ότι εγώ τόλμησα να υποβάλω με αίτησή μου να αποστρατευτώ και ο συμμαθητής μου να τον αποστρατεύσει η υπηρεσία. Αδικίες που όμως συμβαίνουν, κύριε Παπαβαρήση, στις μέρες μας, την ώρα που προεκλογικά ο κύριος Σαμαράς, ειδικά για τη δική σας κατηγορία, είχε πει τα πάντα. Είχε υποσχεθεί τα πάντα. Μπορεί όχι, αλλά και συγκεκριμένα αυτό το θέμα που προέφερα... είχε υποσχεθεί τα πάντα σε σημείο παρεξήγησης, να λέμε γιατί. Γιατί αυτή την κατηγορία και όχι να μην πάρει και τους υπόλοιπους. Το θέμα είναι ότι δεν μπορεί κάποιος από την ιεραρχία μας, που βλέπετε από όλους τους κλάδους, στις τηλεοράσεις, αναλύουν τα προβλήματά τους, λένε γιατί αυτό, γιατί εκείνο. Τις περισσότερες φορές βέβαια δεν λένε και την πραγματικότητα, γιατί εγώ τώρα έμαθα, εγώ κοιμόμουν τόσα χρόνια, τώρα έμαθα ότι, θυμάστε, σχετικά πρόσφατα, πριν από κάνα εξάμηνο, ότι προϊστάμενος τεχνικών υπηρεσιών του Δήμου Λάρισσας απόφυτος ΤΕΗ έπαιρνε 4.500 ευρώ. Τώρα τα είδα αυτά, δεν ήξερα ότι γινότανε. Βλέπαμε δίπλα μας στις άλλες κοινωνικές ομάδες να βελτιώνουν την ζωή τους και λέγαμε, μέχρι να πάρουμε είδηση, παίρναμε μετάθεση. Γυρίζαμε ξανά, βλέπαμε εξοχικό. Πώς έγινε αυτό? Γινότανε. Εμείς εκεί. Κύριε Παπαβαρήση, σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Καλό σας απόγευμα.